Η παρουσία, αγαπητοί μου, των δύο δαιμονιζομένων των Γεργεσών μας φέρει στο προσκήνιο το θέμα δαίμονες. Ώστε υπάρχουν δαίμονες και ενεργούν κατά τρόπον κακοποιών εις τους ανθρώπους. Τι είναι οι δαίμονες? Ο χριστιανός έχει αγώνα πολλήν, και για να πολεμήσει πρέπει να γνωρίσει τον αντίπαλον και τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του. Και αυτός με τον οποίο έχει να παλέψει ο χριστιανός δεν είναι προς σάρκα και αίμα, όπως λέγει ο Απόστολος Παύλος, αλλά προς τα πνευματικά της πονηρίας εν της επουρανίας, προς τους δαίμονας. Γι' αυτό λοιπόν θα πρέπει να γνωρίζει ο χριστιανός πολύ καλά τον αντίπαλό του. Ποιος είναι, ποιες οι ιδιότητές του, ποια τα χαρακτηριστικά του. Και έτσι θα μπορεί να γνωρίζει ποια είναι η δύναμή του για να πολεμήσει μαζί του. Στο σημερινό μας θέμα ας δούμε τι είναι οι δαίμονες κατά την ορθόδοξον διδασκαλία, και οδηγό θα έχουμε τον Άγιον Ιωάννη των Δαμασκηνών. Και πρώτα θα δούμε την ιστορία του σατανά. Είναι πνεύμα νοερών, δηλαδή λογικών, και είναι κτίσμα του Θεού, όπως όλοι οι άγγελοι. Μάλιστα ο Θεός τον έθεσε τον διάβολον πριν γίνει διάβολος και έφερε το όνομα Εωσφόρος, δηλαδή αυτός που φέρει την αυγή, πρωτοστάτη της περιγύου τάξεως και της γης, την φυλακή εγχειριστέντα, όπως λέγει ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός. Δηλαδή εκείνος ο οποίος θα επρωτοστάτει σε ένα πλήθος αγγέλων και θα εφύλατε την γη και την περίγειόν της. Η φύση του σατανά δεν είναι το πονηρά, αλλά αγαθή. Και όπως λέγει ο Άγιος Ιωάννης, αυτεξουσίω δε προαιρέσει, ετράπει εκ του καταφύσιν εις το παραφύσιν. Ότι με τη δική του την προαίρεση, η οποία είναι αυτεξουσία, ετράπει χαρακτηριστικών από το καταφύσιν εις το παραφύσιν. Ό,τι ο Θεός δημιουργεί είναι καταφύσιν, και ό,τι ο Θεός δημιουργεί είναι όλα καλά λίαν. Ό,τι φεύγει από την τάξη του Θεού, ό,τι φεύγει από τον νόμο του Θεού, από το θέλημα του Θεού, αυτομάτως μεταπίπτει εις το παραφύσιν. Παραφύσιν λοιπόν είναι ό,τι δεν είναι θέλημα του Θεού. Και τούτο διότι ο σατανάς επήρθη κατά του πεποιηκότος αυτόν Θεού και πρώτος αποστάς του αγαθού εν το κακό εγένετο. Είναι εκείνος ο οποίος υπερηφανεύθη
έναντι του Θεού Δημιουργού του, και είναι ο πρώτος ο οποίος απεστάτησε εναντίον του Θεού και έτσι αυτομάτως ευρέθηκε εις το κακόν. Διότι ο Θεός όταν έκανε τους αγγέλους, αυτοί έπρεπε να είναι σε μια ιεραρχία, αλλά οι δαίμονες, οι άγγελοι αυτοί υπό των έως φόρων, δεν θα ήσαν υπερηφάνως σκεπτόμενοι να είναι σε ιεραρχία. Γνωρίζομαι ότι οι τάξεις των αγγέλων είναι 10. Οι 3 πρώτες είναι περί των θρόνων του Θεού, οι 3 μεσαίες και οι 3 κατώτερες, όπως είναι οι άγγελοι και οι αρχάγγελοι, τελευταία δε το τάγμα του έως φόρου, που όπως σας είπα είναι το τεταγμένος να φυλάτει την γην και την περίγειό της. Έτσι ο έως φόρος, ενώ εδέχεται τη δόξα του Θεού, δεν ήθελε να είναι όπως ο Θεός τον έταξε, αλλά ήθελε να υπερηφανευθεί απέναντι στο Θεό. Γι' αυτό και αποστάς του αγαθού εν το κακό εγένετο. Αφού έφυγε από το αγαθόν, έπεσε στο κακό. Αλλά μαζί του συνεσπάστη όλη και ακολούθησε όλο εκείνο το, όλοι εκείνες μυριάδες των αγγέλων που ήσαν υπό την εξουσία του, τον ακολούθησαν και εφ' εξής έγιναν δαίμονες. Αυτές οι ιδιότητες των, αυτή η ιστορία του, οι ιδιότητες όμως των πονηρών πνευμάτων είναι οι εξής. Η ουσία τους είναι όπως η ουσία των Αγίων Αγγέλων, διότι άγγελοι ήσαν. Η φύση των είναι κοινή με των Αγίων Αγγέλων. Συνεπώς, είναι φύσης νοερά, δηλαδή πνευματική. Είναι φύσης αϊκίνητος, πάντοτε κινείται. Φύσης αυτεξούσιος και λογική, δηλαδή έχει ελευθέραν προαίρεση, μπορεί να σκεφτεί το καλό ή το κακό όπως θέλει. Είναι ασώματος και άειλος φύσης οι δαίμονες, όπως και οι άγγελοι. Όταν λέμε άειλος, πρέπει εδώ να διευκρινίσουμε κάτι που διευκρινίζει ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός, ότι η φύση του Θεού, και αυτή λέγεται άειλος και πνευματική, αλλά είναι άκτιστος, ενώ των αγγέλων είναι κτιστή. Και όταν λέμε πνευματική και άειλος των αγγέλων ή των δαιμόνων η φύση, είναι πνευματική και άειλος ως προς ημάς. Δεν συγκρίνεται με την φύση του Θεού, αλλά με τη φύση τη δική μας, των ανθρώπων, και λέμε ότι είναι άειλος η φύση των αγγέλων ή των δαιμόνων. Η φύση του Θεού είναι απερινοήτως πνευματική, απερινοήτως άειλος, και δεν δύναται να οραθεί υπό των κτισμάτων του. Γι' αυτό λέγει η Αγία Γραφή, Θεόν ουδείς πόποτε όρακε. Ποτέ κανείς δεν έχει δει το Θεό, ούτε οι άγγελοι, ούτε οι θρόνοι, ούτε τα χερουβίμ, ούτε τα σεραφίμ. Αυτές οι 3 τάξεις που είναι περί των θρόνων του Θεού. Ουδείς ποτέ είδε κτιστός οφθαλμός, είτε ανθρώπου είτε αγγέλου, τη φύση του Θεού. Αλλά ακόμα είναι ανεπίδεκτος μετανοίας. Δεν μπορεί δηλαδή να μετανοήσει
ο διάβολος. Επειδή, όπως λέγει ο Άγιος Ιωάννης, είναι ασώματος, ο άνθρωπος δύναται να μετανοήσει επειδή έχει ασθενή φύση. Ο διάβολος δεν δύναται να μετανοήσει, δηλαδή με άλλα λόγια δεν έχει την δυνατότητα να μετανοήσει. Είναι ακόμη αθάνατος, και δεν είναι αθάνατος εκ φύσεως, διότι αθάνατος εκ φύσεως είναι μόνον ο Θεός. Οι δαίμονες είναι αθάνατοι όπως και οι άγγελοι κατά χάρη, γιατί το θέλει ο Θεός. Ό,τι είναι κτιστόν γυρίζει πίσω εις το μηδέν εάν δε θέλει ο Θεός. Και συνεπώς οι δαίμονες μένουν θνητοί επειδή ακριβώς θέλει ο Θεός. Ό,τι ο Θεός δημιουργεί εκ του μηδενός δεν γυρίζει τίποτε εις το μηδέν, και ό,τι μεν διορθώνεται θα το διορθώσει, ό,τι δε διορθώνεται θα μείνει αδιόρθωτο, και η φύση των δαιμόνων θα μείνει αδιόρθωτη και αμετανόητη. Γι' αυτό που είναι εκείνοι που λέγουν ότι οι δαίμονες κάποτε θα αποκατασταθούν και θα μετανοήσουν? Θα το ήθελε ο Θεός, αλλά δεν το θέλουν και οι δαίμονες. Οι κτήσεις, οι ορατοί, οι υλικοί, όπως και οι άνθρωποι, θα αποκατασταθούμε. Δηλαδή με άλλα λόγια, οι κτήσεις θα περάσει από τη φθορά και τη θνητότητα στην αθανασία και στην αυθαρσία, δηλαδή θα ανακαινιστεί, ενώ οι δαίμονες δεν μπορούν να ανακαινιστούν, θα μείνουν ό,τι είναι. Είναι περιγραπτοί οι δαίμονες, σημαίνει είναι περιγεγραμμένοι, έχουν όρια, δεν είναι αόριστοι, είναι ακαθόριστοι στο σχήμα ως προς τις οράσεις που έχουμε εμείς απέναντί τους, αλλά είναι περιγεγραμμένοι όμως. Ακόμη ου περιορίζονται, λέγει ο Άγιος Πατήρ, υποτυχών και θυρών και κλήθρων και σφραγίδων. Δεν μπορούμε να τους περιορίσουμε και να υπούμε ότι θα εμποδιστούν να περάσουν από παράθυρα, από πόρτες, από ντουβάρια, από κλειδαριές και από σφραγίδες. Περνούν. Οι δαίμονες δεν έχουν ούτε εξουσίαν ούτε ισχύν εναντίον κανενός, ούτε επί των ανθρώπων, ούτε επί της αλόγου ζώσης φύσεως, ούτε επί της νεκράς φύσεως, δηλαδή της αψύχου φύσεως. Δεν έχουν δικαίωμα να πειράξουν τίποτε απολύτως. Ό,τι συμβαίνει είναι διότι το επιτρέπει, το συγχωρεί, το επιτρέπει ο Θεός. Θυμηθείτε την περίπτωση του Ιώβ. Εζήτησε και πήρε την άδεια δια να πειράξει τον Ιώβ, και δεν τον πειράζει παρά μόνο όσο του καθορίζεται. Λέγει ο Θεός εις τον διάβολον, δεν θα πειράξεις το μυαλό του. Επιφέρει λοιπόν κακό στο σώμα του, αλλά δεν επιφέρει κακό στην ψυχή του και στο λογικό του. Θυμηθείτε ακόμη τη σημερινή ευαγγελική περικοπή. Δεν έχουν δικαίωμα ούτε και εις αυτούς τους χείρους να εισέλθουν. Γι' αυτό και ζητούν την άδεια από τον Κύριον και τον παρακαλούν να εισέλθουν εις τους χείρους, και ο Κύριος είπε πηγαίνετε. Κατά παρακόρηση Θεού μεταβάλλονται οι δαίμονες και μετασχηματίζονται εις ίον θέλουσι σχήμα κατά φαντασίαν, σ' όποιο σχήμα θέλουν, αλλά τούτο το σχήμα είναι φανταστικό. Εάν επί παραδείγματι δω μία ύπαρξη ανθρωπίνη, ή με κέρατα, ή σαν σκυλί, ή σαν θηρίο, ή σαν φωτιά,
ή σαν άνεμο. Όλα αυτά δεν είναι στην πραγματικότητα, αλλά είναι κατά φαντασία. Διότι ο διάβολος δεν δανείζεται ύλη, όπως διδάσκει ο πνευματισμός, ότι τα πνεύματα δανείζονται ύλη και εμφανίζονται. Είναι κατά φαντασία όλα αυτά. Ο άνθρωπος τα βλέπει, μπορεί να τα πιάσει για μια στιγμή, αλλά είναι καθαρά κατά φαντασία. Τα μέλλοντα, ούτε οι άγγελοι ούτε οι δαίμονες τα γνωρίζουν. Αλλά στους αγγέλους όμως, όταν εκείνοι αποκαλύπτουν το μέλλον, τους το αποκαλύπτει ο Θεός. Και συνεπώς οι άγγελοι ουδέποτε διαψεύδονται. Αντιθέτως, οι δαίμονες δεν έχουν αποκάλυψη από το Θεό. Ό,τι γνωρίζουν δια το μέλλον το βλέπουν σαν κάτι μακρύτερο από ό,τι βλέπει ο άνθρωπος. Θα επαναλάβω που πολλά ξέχω πει ένα παράδειγμα, είναι πατερικό. Οι δαίμονες βλέπουν ότι ο Νείλος ποταμός στις πηγές του έχει πολύ νερό, λιώνουν τα χιόνια και έχει πολύ νερό. Συνεπώς η ποσότητα αυτή θα επιφέρει πλημμύρα όταν θα κατέβει στην Αίγυπτο. Πηγαίνει και κάνει αποκαλύψεις τώρα σε ανθρώπους στην Αίγυπτο ότι ο Νείλος θα πλημμυρίσει, και μάλιστα σε τόσες ημέρες. Και πραγματοποιείται αυτό. Δεν γνωρίζει το μέλλον, δια τον δαίμονα είναι παρόν το γεγονός της πλημμύρας, γιατί βλέπει τα νερά να έρχονται. Για τον άνθρωπο που η απόσταση είναι πολύ μεγάλη, δεν γνωρίζει αυτό το οποίο αυτή τη στιγμή υπάρχει. Αυτό που υπάρχει αυτή τη στιγμή θα αποκαλυφθεί στον άνθρωπο ύστερα από μερικές ημέρες, δηλαδή στο μέλλον. Δια τον άνθρωπο λοιπόν είναι μέλλον, αλλά όχι δια τον διάβολο. Ακόμη στοχάζεται, λέει ο Άγιος Πατήρ, ο διάβολος. Κάθεται, σκέπτεται, υποθέτει και συμπεραίνει. Βλέπει κινήσεις και βγάζει συμπεράσματα. Αλλά δεν μπορεί όμως πάντοτε μετακριβίας από τα συμπεράσματα να βγάλει την υπόθεση. Γι' αυτό και διαψεύδεται. Όταν αποκαλύπτει στους ανθρώπους τι θα γίνει, από συμπεράσματά του και υποθέσεις του πέφτει πολλές φορές έξω. Οι δαίμονες γνωρίζουν τις γραφές, τις γνωρίζουν πολύ καλά, μόνο που δεν τις γνωρίζουν στο βάθος τους. Όταν ο διάβολος επεσκέφθη τον Κύριο στην έρημο, του μίλησε με γλώσσα αγιογραφική. Είναι γραμμένο για σένα εκείνο και εκείνο. Προσέξτε όμως, για να μην ο διάβολος γνωρίσει το μέλλον, ενώ το μέλλον καταχωρείται μέσα στην Αγία Γραφή, όπως κυρίως δια το πρόσωπο του Ιησού Χριστού, οι προφητείες είναι κατά τέτοιο τρόπο γραμμένες, ώστε δεν είναι το δυνατόν ο διάβολος να βαθύνει εις το πνεύμα των προφητιών. Για να βαθύνει κάποιος έπρεπε να έχει το πνεύμα του Θεού. Αλλά οι δαίμονες δεν έχουν το πνεύμα του Θεού και συνεπώς δεν μπορούν να βαθύνουν εις το πνεύμα της Αγίας Γραφής. Αυτός είναι ο λόγος που οι προφητείες, αν δεν υπάρχουν κι άλλοι λόγοι, που οι προφητείες είναι συσκιασμένες. Επί παραδείγματι λέγει ο Άγιος Ιγνάτιος δια την υπεραγίαν Θεοτόκων, ότι το μυστήριον της παρθενίας της και το μυστήριον της συλλήψεως και του τόκου της παρέμεινε άγνωστο εις τον διάβολο. Τελείως άγνωστο παρέμεινε. Δεν το ξέρει ο διάβολος αυτό.
Γιατί ο διάβολος, λέγει ο Άγιος Πατήρ, όταν είναι στον ουρανό δεν είναι στη γη, και όταν είναι στη γη δεν είναι στον ουρανό. Όταν είναι εδώ δεν είναι εκεί, και όταν είναι εκεί δεν είναι εδώ. Έτσι οι δαίμονες δεν ήσαν παρόντες όταν εδέχθηκε η υπεραγία Θεοτόκος το μήνυμα του ουρανού ή το άγνωστον εις τον διάβολον. Αλλά ο διάβολος όταν λέγει στον Ιησού Χριστόν, εάν είσαι Υιός του Θεού, πες οι πέτρες αυτές να γίνουν ψώμια, το ήκουσε εις την βάπτιση, όπως το ήκουσε και ο Ιωάννης ο Βαπτιστής. Δεν είναι σίγουρος, γιατί δεν ξέρει σε ποιο βαθμό είναι Υιός. Τι σήμαινε αυτό το «είσαι Υιός μου»? Δεν μπορούσε να το ξέρει αυτό. Το μυστήριο της Αγίας Τριάδος ή το άγνωστο εις τους αγγέλους, δια πρώτη φορά αποκαλύπτεται εις τους ανθρώπους. Γι' αυτό λέγει ο Απόστολος Παύλος, απεκαλύφθη εις εμάς σε συγγυμένων μυστήριων. Ποιο είναι το σε συγγυμένων μυστήριων? Ότι ο Θεός είναι τριαδικός και ότι ο Υιός θα ενυνθρώπιζε. Αυτό ο διάβολος δεν το εγνώριζε. Σε συγγυμένων χρόνης αιωνής, λέγει ο Απόστολος Παύλος. Δεν γνωρίζει λοιπόν ο διάβολος τα της θεολογίας στο βάθος. Δεν γνωρίζει. Λέγει ο Απόστολος Παύλος ότι εάν εγνώριζαν οι σταυρωτέ, δεν θα σταύρωναν τον Κύριον της δόξης. Αλλά οι σταυρωτέ είναι όργανα του σατανά. Δεν θα τολμούσε ποτέ ο διάβολος να σταυρώσει τον Ιησού Χριστόν εάν εγνώριζε ότι είναι ο ενανθρωπίσας Θεός. Δεν θα τολμώσει ποτέ να το κάνει αυτό. Αλλά αγκιστρώθηκε όπως αγκίστρωσε τους πρωτοπλάστους. Υπατήθη από τον Χριστόν όπως υπάτησε τους πρωτοπλάστους. Ό,τι έκανε το πάθε. Ο διάβολος λοιπόν γνωρίζει τις γραφές, αλλά δεν γνωρίζει πολλά πράγματα. Όταν αποκαλύπτει δε τις γραφές στους ανθρώπους, πολλές φορές τους αποκαλύπτει ερμηνείες κάπου, μα κάπου, κατά παραχώρηση του Θεού. Ο διάβολος κάνει λάθος. Και όταν πει κανείς εκείνο που το απεκάλυψε ο διάβολος, το πει στον πνευματικό του, το πει σε ένα θεολόγο, θα πει η αποκάλυψή σου αυτή δεν ήταν από το Θεό. Ο Θεός δεν κάνει λάθη. Εδώ υπάρχει ένα λάθος. Είναι από τον διάβολο η αποκάλυψη. Κάθε πάθος και κάθε κακία επενοήθη από τους δαίμονες, που και αντιπροσωπεύουν πάθη και κακίες, δεν μπορούν όμως κανέναν να βιάσουν και παρά τη θέλησή του να του κάνουν κακό. Γι' αυτό μένει μόνο στο χώρο της προσβολής, και μόνο στο χώρο της προσβολής. Δια τον διάβολο και τους δαίμονες, διάβολος είναι ο αιωσφόρος, δια τον διάβολο και τους δαίμονες ετοιμάστη η αιωνία κόλασης. Το λέγει σαφώς ο Κύριος αυτό. Το λέγει στους ανθρώπους τους αμαρτωλούς. Πηγαίνετε μαζί με τον διάβολο, για τον οποίο ετοιμάστηκε η αιωνία κόλασης και το αιώνιον πυρ. Ό,τι είναι ο θάνατος δια τους ανθρώπους είναι οι πτώσεις δια τους δαίμονες. Οι δαίμονες έχουν πεθάνει, δηλαδή έχουν πεθάνει, έχουν πέσει. Ό,τι λοιπόν είναι ο θάνατος για τους ανθρώπους, δηλαδή ο χωρισμός ψυχής και σώματος, είναι οι πτώσεις, όπως σας είπα, δια τους δαίμονες. Μετά από την πτώση αυτήν, θα επαναλάβω εκείνο που είπα προηγουμένως, δεν υπάρχει μετάνοια. Και δια τους ανθρώπους μετά των θάνατων δεν υπάρχει μετάνοια. Προσέξτε, όχι δεν υπάρχει σωτηρία, δεν υπάρχει μετάνοια. Όχι δηλαδή ότι δεν γίνεται δεκτή η μετάνοιά τους. Όταν λέει η Αγία Γραφή δεν υπάρχει μετάνοια, ξαναλέγω, εδώ είναι κάτι που πολλοί σκανδαλίζονται. Καλά, εάν μετανοήσω εις τον Άδειο Θεός, δεν θα με συγχωρήσει? Όταν λέγει ο Λόγος του Θεού δεν υπάρχει μετάνοια εις τον Άδειο,
δεν σημαίνει ότι έχω μετάνοια αλλά δεν συγχωρούμε για να σωθώ, αλλά δεν μπορώ να μετανοήσω. Αυτή δε η κατάσταση, αγαπητοί μου, αν θέλετε, αρχίζει από την παρούσα ζωή για τους ανθρώπους. Όταν κανείς έχει πορωθεί, δεν μπορεί να μετανοήσει. Του λέγεις ότι για την κόλαση πηγαίνει και δεν μπορεί να μετανοήσει. Αυτό είναι φοβερό. Και ακόμη φέρει την ασθενή φύση της, του σώματος. Πόσο μάλλον εάν χωριστεί από το σώμα, είναι τελείως αδύνατος η μετάνοια. Ο διάβολος είναι υπερήφανος. Η υπερηφάνεια τον έριψε και έτσι δημιουργεί ιδίαν θρησκείαν. Μόνο και μόνο διά να προσκυνείται. Είναι η θρησκεία του διαβόλου. Πρώτον, όλος ο κύκλος της μαγείας, της μαντίας, του πνευματισμού κλπ. Είναι του διαβόλου θρησκεία ο κύκλος της μαγείας. Δεύτερον, προβάλλει την ειδωλολατρία και είναι όλα τα φυσικά λεγόμενα θρησκεύματα του κόσμου τούτου. Σαφώς λέγει η Αγία Γραφή, πάντες οι θεοί των εθνών δαιμόνια. Ψαλμός 95,5. Πού είναι εκείνοι που λέγουν όλες οι θρησκείες καλές? Και μπορούμε να κάνουμε και μια επιλογή κατά συγκριτιστικών τρόπων. Δεν είναι καλές. Μία είναι η σπουδαία, η μοναδική, και δεν μπορεί να είναι πολλές παρά μόνο μία. Επάνω στο σημείο αυτό, πού είναι ο οικουμενισμός που λέγει ότι όλες οι θρησκείες έχουν κάτι καλό, να τις συνενώσουμε και να αποτελέσουμε μία πνευματική οικογένεια όλοι οι άνθρωποι της γης? Μίγονται ο αληθινός Θεός και οι δαίμονες? Είναι τελείως αδύνατο. Θα επαναλάβω, πάντες οι θεοί των εθνών δαιμόνια. Ακόμη ο διάβολος, τρίτον, διδάσκει αντίθεες ιδεολογίες που απομακρύνουν από το Θεό. Ο αγαπητή μου, ο αιωσφόρος, λέγεται από την Αγία Γραφή, πρώτον, διάβολος, διότι διέβαλε τον Θεόν εις τους πρωτοπλάστους, ότι ο Θεός τους ζηλεύει. Τους είπε ψέματα για να μην γίνουν θεοί τάχα, γι' αυτό τους απηγόρευσε να δοκιμάσουν τον καρπόν. Είναι λοιπόν διαβολεύς του Θεού στον άνθρωπο. Λέγεται δεύτερον σατανάς. Είναι εβραϊκή λέξη και σημαίνει αντικείμενος. Και τόσο η ελληνική όσο και η εβραϊκή χρησιμοποιούνται στην Αγία Γραφή. Άλλοτε ως αντικείμενος, άλλοτε ως σατανάς. Και λέγεται αντικείμενος διότι αντίκειται εις, το έργο, εις τον Θεόν και το έργο του Θεού. Και τρίτον λέγεται εχθρός από την Αγία Γραφή, διότι είναι εχθρός του Θεού, είναι εχθρός του ανθρώπου και είναι εχθρός ολοκλήρου της δημιουργίας. Αυτός που κάποτε ετέθη να φυλάτει την γη, εάν του επετρέπετο, μέσα σε κλάσμα δευτερολέπτου θα κατέστρεφε την γη κυριολεκτικά, αλλά δεν το επιτρέπεται. Τον διάβολο όμως, αγαπητοί μου, ενίκησε ο Χριστός. Μπροστά στον Χριστό οι δαίμονες αποκαλύπτονται ποιοι είναι και η φύση τους, η διεστραμμένη φύση, εδώ βάζοντας εισαγωγικών, όχι αυτή καθεαυτήν η φύση, αλλά η προαίρεση των, που τη λέμε φύση τώρα, οι διεστραμμένοι. Και τρέμουν οι δαίμονες μπροστά εις τον Ιησού Χριστόν. Εάν έχουμε πίστη στον Ιησού Χριστόν και τηρούμε τις εντολές του, ποτέ δεν κινδυνεύουμε να γίνουμε ή κατοικητήρια ή κτήμα του σατανά, όπως εκείνη η δυστυχισμένη συνανθρωπή μας των Γεργεσών,
που έγιναν κτήμα πέρα για πέρα και κατοικητήρια του διαβόλου. Και εκείνο που γράφει ο Λόγος του Θεού είναι αληθινό. Γι' αυτό δεν πρέπει ποτέ να φοβόμαστε ότι ο Θεός της ειρήνης συντρίψει τον σατανάν υπό τους πόδας ημών εντάχει, λέγει ο Απόστολος στην προς Ρωμαίους 16,20. Μη φοβηθούμε, αρκεί να πιστεύουμε, σας είπα, στον Ιησού Χριστόν και να τηρούμε τις εντολές Του, και γρήγορα ο διάβολος θα βρεθεί κάτω από τα πόδια μας συντετριμένος. Και όσοι αγωνίζονται σωστά εναντίον του σατανά γνωρίζουν από την ίδια τους την πείρα ότι πράγματι ο σατανάς συντρίβεται. Και συντρίβεται ο σατανάς διότι ο Κύριος μας Ιησούς Χριστός είναι αληθινός Θεός, είναι ο αληθής Θεάνθρωπος.